σαν χώρα απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στους θεσμούς, να εφαρμόσουμε τον συγκεκριμένο κανονισμό. Και να σας ενημερώσω ότι καταληκτική ημερομηνία για όλα τα κράτη-μέλη, ούτως ώστε να εναρμονιστούν με τον συγκεκριμένο κανονισμό, είναι η 3 Αυγούστου του 2026. Όποιος δηλαδή δεν έχει αυτό το νέο δελτίο ταυτότητας μέχρι τις 3 Αυγούστου του 2026, όχι μόνο Έλληνα, οποιοδήποτε πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα έχει την δυνατότητα ελεύθερα να μετακινείται, να ταξιδεύει και θα υπάρχει και ζήτημα ασφαλείας. Αυτό λοιπόν ερχόμαστε να κάνουμε, αυτό ερχόμαστε να υλοποιήσουμε και τίποτα παραπάνω.